με όποια ειδικότητα στον χώρο του θεάματος, σου κολλάνε μια ατικέτα. Είναι πολύ δύσκολο να την ξεκολλήσει. Εμένα καταρχήν είχα την ατυχία να μου πούν από την αρχή ότι αυτός είναι, ξέρω εγώ, όπως είπατε, όμορφος, γοητευτικός. Ύστερα με αποκάλεσαν Ζεν Πρεμιέ. Ζεν Πρεμιέ, βεβαίως. Και παίζατε και συγκεκριμένους ρόλους. Μα ποτέ δεν υπήρξα Ζεν Πρεμιέ. Το κακομαθημένο που τα έχει όλα στο... Ήσασταν έτσι και στη ζωή σας? Όχι, δεν ούτε ήμουν ούτε είμαι. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Είναι παρεξηγημένη αυτή η ταμπέλα που μου βάλανε και θεωρώ ότι δεν ήταν σωστή. Διότι εγώ δεν έχω παίξει το Ζεν Πρεμιέ σχεδόν ποτέ. Δεν είναι αυτός ο Ζεν Πρεμιέ. Στους θεατρικούς όρους Ζεν Πρεμιέ λέγεται αυτός ο οποίος μπορεί να παίξει τον Ρωμαίο. Ο Ρωμαίος είναι το κλασικό δείγμα, αν θέλουμε να φέρουμε ένα παράδειγμα, δηλαδή του Ζεν Πρεμιέ. Εγώ έχω παίξει μόνο ρόλους, ήμουν ρολίστας. Έχω κάνει τον Βούλγαρο, τον Αμερικάνο, τον Εγγλέζο, τον Γερμανό, τον Κακό, τον Καλό, τον Αγρότη, τον Τζιγκάνο, τον Τυφλό. Μόνο ρόλους έχω κάνει. Δεν έχω κάνει δηλαδή το γλυκερό παιδί, αυτό που λέμε, εν πάση περιπτώσει, Ζεν Πρεμιέ. Οπότε δεν το είχατε εισπράξει έτσι. Αυτό το εισπράτατε.